hymns 61 through 64 of Orpheus Hymni, read in ancient Greek. This LibriVox recording is in the public domain. Recording by Eleni Kemiktsy, Athens, Greece. Web address www.projetomir.com. Orpheus Hymni, hymns 61 through 64. Νεμέσεος Hymnos. Ω Νέμεση, κλείζωσε, Θεά βασίλεια, μεγίστη, πανδερκής, εσωρός αβίων, θνητών, πολυφύλων, ευεία, πολύσεμνε, μόνη χέρουσα δικαίης, αλάσουσα λόγων, πολυπίκυλων, άστατων εή, χιν πάντες δε βία σιβρωτή ζυγών αυχένηθέντες, σίγαρ αή γνώμη πάντων μέλη, ουδέ σε λύθη ψυχή υπερφρονέουσα λόγων αδιακρίτωη ορμήη. Πάντα εσωράεις και πάντα επακούεις, πάντα βραβεύεις. Εν σοι, δυσι, δίκαιθνητών, πανυπέρτατε δαίμον. Έλθε μάκερα, αγνή, μύστες, επιτάρωθος εή, δος δαγαθήν, διάνοιαν έχειν. Πάβουσα πανεκθής γνώμας, ουχ οσίας, πανυπέρφρονας, αλλοπροσάλας. Δίκης. Όμα δίκης μέλπο, πανδερκαίος, αγλαομόρφου, ή και ζηνός, άνακτος, επιθρόνων, ιερών, ίζη, ουρανόθεν, καθορός αβίων θνητών, πολυφύλων, της αδίκης τιμωρός, επιβρήθουσα δικαία, εξισότητος αληθείας, συνάγουσα ανώμια. Πάντα γάρ, όσα κακές γνώμες, θνητήσιν οχείτε δύσκριτα, βουλωμένης το πλέον βουλές αδίκηση, μούνι επεμβαίνουσα δίκην αδίκης επεγύρης, έκθρα των αδίκων, εύφρον δε σύνεση δικαίης, αλλά Θεά, μόλε πυγνώμες εθλέσει δικαία, ως αν αΐ βιωτής το πεπρωμένον ήμαρ επέλθει. Δικαιοσύνης. Ω θνητήσι, δικαιοτάτη, πολύολβε, ποθηνή, εξισότητος αΐ θνητής, χέρουσα δικαίης, πάντιμε, ολβιόμηρε, δικαιοσύνη, μεγαλαυχής, οι καθαρές γνώμεσιν αΐ, τα δέοντα βραβεύεις, άθραυστος το συνειδός αΐ, θράβεις γάρ άπαντας, όσοι μήτωσον ήλθον, υποζυγών, αλλά υπεραυτού πλάστιγξι, βριαρέσει, παρεγκλίναντες, απλίστος. Αστασίαστε, φίλοι πάντων, φιλόκομε, ερατινή, ειρήνη χέρουσα, βίον, ζηλούσα βέβαιον,
γάρ το πλέον στιέης, ισότητη δε χέρις. Εν σύ γάρ σοφίη αρετής τέλος εθλών ικάνη. Κλήφη Θεά κακήν θνητών θράβουσα δικαίως. Ως αν ισορροπίεσιν αΐ βίος εθλών χωδεύει θνητών ανθρώπων. Η αρούρης καρπών έδουση και ζώιον πάντων. Χοπόσεν κόλπιση τη φινή, γέα Θεά μήτυρ και πόντιος Ινάλιος Ζεύς. Ύμνος νόμου. Αθανάτων καλέω και θνητών αχνών άνακτα, ουράνιον νόμων, αστροθέτην σφραγίδα δικαίαν, πόντου την αλίου και γης, φύσεως το βέβαιον. Ακλινές αστασίαστον αΐ τηρούντα νόμισιν, χύσιν άνωθε φέρον μέγαν ουρανών αυτός οδεύει, και φθόνον ου δίκαιον ρίζου τρόπον εκτός ελάβνη, ως και θνητήσιν βιωτής τέλος εθλών εγείρει. Αυτός γάρ μούνος ζώιον ίακα κρατίνει, γνώμες ορθοτάτες συνών, αδιάστροφος εΐ. Ο ήλιος πολύπυρος αυλάπτος πάση συνοικών της νομίμης, ανόμης δε φέρον κακότητα βαρίαν, αλλά μάκαρ πάντιμε φερόλβιε πάση ποθηνέ. Ευμενές ήτορ έχων μνήμην σε ο πέμπε φέριστε. End of hymns 61 through 64 of Orpheus Hymni. Recording by Eleni Kemiktsy, Athens, Greece. Web address www.projetomir.com